Με διαβατήριο το τρίτο βραβείο στο διαγωνισμό της Πανελλήνιας Ένωσης Λογοτεχνών, ο Γιάννης Λαδάκης από την Πτολεμαΐδα ξεκίνησε το ταξίδι του στον κόσμο του βιβλίου, καταθέτοντας το πρώτο του συγγραφικό πόνιμο με τίτλο «Τα ίχνη της καταχνιάς», που ήδη φιγουράρει και στις προθήκες των βιβλιοπωλείων της Πτολεμαΐδας, αποσπώντας ενθαρρυντικές κριτικές. Ο ήρωας του βιβλίου είναι ένας δημοσιογράφος που από την οθόνη του υπολογιστή του στο μπλοκ που εργάζεται βρίσκεται ξαφνικά αντιμέτωπος με την φρίκη σε εμπόλεμη περιοχή, ανατρέποντας τα δεδομένα στη ζωή του, όπου εναλλάσσουν τη φαντασία με την πραγματικότητα και το τέλος ξαφνιάζει τον αναγνώστη. Ο 22χρονος φοιτητής του τμήματος ηλεκτρολόγων μηχανικών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, με 10 ακόμα έργα του, πεζά και ποιητικές συλλογές στα σεκτάρια του, εστιάζει το ενδιαφέρον του στον άνθρωπο, στα συναισθήματά του και στις αξίες του, με έμφαση στην καθημερινότητά του που δυστυχώς τον παρασύρει σε άλλες ανθρωπούς. Στόχος που μέσα από την ουβάλα των 90 σελίδων που προσπαθεί να πετύχει ο νεοφώτιστος συγγραφέας είναι να βγει το συναίσθημα στον αναγνώστη. Πάμε να ακούσουμε ένα απόσπασμα της συνέντευξής του. Και να σε ευχαριστήσουμε. Πολύ ιδιαίτερος τρόπος γραφής. Νομίζω ότι είναι πολύ διαφορετικό από τα βιβλία που βρίσκουμε σε βιβλιοθήκες σήμερα. Αυτός είναι και σκοπός άλλωστε. Δηλαδή, αυτό προσπάθησα να κάνω, να παρουσιάσω με έναν δικό μου τρόπο τα πράγματα έτσι όπως τα αντιλαμβάνομαι. Ο τίτλος είναι «Τα ίχνη της καταχνιάς». Έτσι βλέπω εγώ αυτή τη στιγμή, έτσι βλέπω να ξεδιπλώνεται ο κόσμος και η ροή του πίσω από ένα σκοτεινό πέπλο καταχνιάς. Θέλω να τονίσω ότι δεν αναφέρω μόνο στην Ελλάδα, γιατί μπορεί να βγάλει κάποιος αυτό το συμπέρασμα. Εγώ αναφέρομαι καταρχήν στον άνθρωπο. Αυτό είναι εμφανές. Αυτό νομίζω ότι φαίνεται. Στα συναισθήματά του δίνω πολύ μεγάλη βάση στα συναισθήματά του και αυτό το κάνω για να εμπλέξω άμεσα τον αναγνώστη. Θέλω να τον κάνω μέρος του βιβλίου. Θέλω σε κάθε ανάγνωση να υπάρχει διαφορετική γωνία και να υπάρχει διαφορετική αντιμετώπιση, διαφορετικός τρόπος βλέψης της ιστορίας. Συζητώντας όλα αυτά, και δεν ξέρω αν τα έχεις μοιραστεί με συνομιλίκους σου, διαπιστώνεις ότι τα βλέπουν έτσι τα πράγματα ή επιφανειακά ρηχά? Υπάρχει σύγκληση στον τρόπο που βλέπουμε τα πράγματα, αλλά βλέπω μια έλλειψη πάθους και αγωνίας για να πάμε σε ένα διαφορετικό Δηλαδή, συνήθως αυτό που αντιμετωπίζω είναι εντάξει, είναι έτσι τα πράγματα, θα συνεχίσουν να είναι έτσι και δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Επομένως, όσο γίνεται, όσο καλύτερα ας απορροφηθούμε από αυτή την κατάσταση. Και αυτό είναι που με θλίβει πραγματικά. Σε τρομάζει? Από τη θλίψη που σου προκαλεί? Όχι, δεν με τρομάζει. Εγώ θα προσπαθήσω, έχω κάνει την επιλογή μου, θα προσπαθήσω όσο μπορώ να αγωνιστώ για αυτό που νομίζω εγώ ότι είναι προς όφελος του ανθρώπου. Και βέβαια μετά από την προσομοίωση αυτής της πραγματικότητας του πολέμου από αυτόν τον πολλά υποσχόμενο νεαρό φοιτητή του τμήματος ηλεκτρολόγων μηχανικών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, που πραγματικά με τα έργα του, τα οποία θα μπορούσαμε να έχουμε όλοι μας στη διάθεσή μας, θα μπορούσαμε να δούμε την οπτική του γωνία και βέβαια να βγάλουμε και τα συναισθήματα αλλά και τα συμπεράσματα έτσι όπως πρέπει να βγάζει κανείς τα συμπεράσματα μέσα από την ποίηση και τη λογοτεχνία.